Στον ναυτιλιακό τομέα, όλο και περισσότερα πλοία σε όλο τον κόσμο αναφέρουν διαταραχές στο GPS. Εμπορικά πλοία, ιδιωτικά γιότ και ακόμη και σκάφη ασφαλείας ανέφεραν απώλεια θέσης και αποκλίσεις δεκάδων χιλιόμετρων. Αυτό δεν είναι πρόβλημα του μέλλοντος. Αυτή είναι μια πραγματικότητα που συμβαίνει σήμερα. Ήρθαμε εδώ για μια δοκιμή πεδίου για να επιδείξουμε την τεχνολογία που επιτρέπει τη συνέχεια στην πλοήγηση, ακόμα και υπό τις πιο δύσκολες συνθήκες. Κατά τη διάρκεια του σημερινού πειράματος θα παρουσιάσουμε 2 συστήματα εντοπισμού θέσης. Ένα σύστημα είναι ένας τυπικός μη προστατευμένος δέκτης GPS εγκατεστημένος σε κάθε σκάφος. Το δεύτερο σύστημα είναι το δικό μας, ενσωματωμένο με αντιπαρεμβολή, το οποίο προστατεύει πραγματικά το GPS από παρεμβολές. Πλεύσαμε προς την ανοιχτή θάλασσα. Σε ένα συγκεκριμένο σημείο, φτάσαμε σε μια περιοχή όπου συμβαίνουν διαταραχές στο GPS. Τότε έγινε σαφές πως το μη προστατευμένο σύστημα σταματά να παρέχει ακριβή τοποθέτηση, καθιστώντας αδύνατη τη συνέχιση της πλοήγησης. Αντίθετα, το προστατευμένο σύστημά μας συνεχίζει να λειτουργεί κανονικά, επιτρέποντας την απόκτηση θέσης και την αδιάλειπτη πλοήγηση χωρίς διαταραχές.